Γιατί κατεβαίνει, κάνει μια κακιά του πακ. Χίλια συγγνώμη. Τι έκανες ρε φίλε? Δεν ξέρεις τη γυναίκα μου. Έλεγα κάτι στη γυναίκα μου και κατά λάθος. Συγγνώμη. Τι θα πει κατά λάθος, τι θα πει συγγνώμη ρε? Ζητάς ένα συγγνώμη και έτσι νομίζεις τελειώσαμε δηλαδή? Να ζητήσω ακόμα ένα συγγνώμη κυρία μου. Όχι να μην ζητήσεις τίποτα. Έδωσα και κατάλαβε όμως, Τραυματίστηκα κιόλας. Αγαμώτο. Συγγνώμη. Mustytown.com. Download free videos for WhatsApp, Facebook and mobile.